Γεια σας, είμαι η Μαρία και μαζί σήμερα θα κάνουμε μαλακά μπισκότα με κομματάκια σοκολάτας και φουντούκια. Εσείς βέβαια αν θέλετε μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε ξηρό καρπό. Είναι κατά τη γνώμη μου τα καλύτερα μπισκότα με κομματάκια σοκολάτας που έχω κάνει. Είναι μια πολύ ωραία συνταγή, απ' έξω είναι πραγματικά τραγανά και μέσα είναι μαλακά μαστιχωτά. Θα σας πω αργότερα ποιο είναι το συστατικό που κάνει το μπισκότο απ' έξω τραγανό και μέσα μαλακό, αλλά θα ξεκινήσω χοντροκόβοντας τα φουντούκια. Εγώ έβαλα φουντούκια, εσείς μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε ξηρό καρπό, θέλετε να βάλετε αμύγδαλα, θέλετε να βάλετε καρύδια, τα πεκάν είναι πάρα πολύ ωραία, ταιριάζουν και αυτά. Διαλέξτε όποιο ξηρό καρπό θέλετε να βάλετε και ξηρό καρπό και σταφίδες, ό,τι θέλετε βάλτε. Αλλά τη σοκολάτα να μην την παραλείψετε, έτσι. Χοντρόκοψα τα φουντούκια, τα έχω καβουρδίσει, η αλήθεια είναι λίγο, και τα έκοψα στα 4. Με το χέρι τα έκανα, μην βάλετε μίξερ, δεν θέλω να τα κάνετε αλεσμένα, έτσι να είναι χοντροκομμένα θέλω. Σε ένα άλλο μπολ ρίχνω το βούτυρο μαλακωμένο, ρίχνω και την καστανή ζάχαρη, έριξα πρόσθεσα ένα αυγό, βασικά πρώτα χτύπησα το βούτυρο με τη ζάχαρη έτσι να ομογενοποιηθεί, μετά πρόσθεσα το αυγό και τη βανίλια και αφού τα ανακάτεψα στο τέλος όλα αυτά προσθέτω το αλεύρι, λίγο έτσι θα τα ανακατέψω και θα προσθέσω το μυστικό συστατικό, όπως έλεγα, είναι το corn flour, είναι ζεστέ. Ένα κουταλάκι, μια κουταλιά μάλλον της σούπας νησεστέ ή corn flour είναι αυτό που θα κάνει απ' έξω το μπισκότο τραγανό και μέσα θα είναι μαλακό. Πρόσθεσα τη σοκολάτα, εγώ δεν τα βάλα όλα σε σταγόνες γιατί δεν μου φτάνε, πρόσθεσα χοντροκομμένη κουβερτούρα. Εσείς άμα θέλετε βάλτε μόνο σταγόνα ή άμα θέλετε ό,τι θέλετε, όπως θέλετε κάντε. Τη συνταγή θα τη βρείτε στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Έτσι, έβαλα το baking powder, τα ανακατεύω στην αρχή, μπορεί να σας φανεί ότι είναι λίγο πολύ το αλεύρι, αλλά μην φοβηθείτε, ανακατέψτε το καλά και όπως βλέπετε είναι μια χαρά μαλακό και έχει απορροφήσει όλο το αλεύρι που χρειάζεται. Τώρα θα βάλω σε ένα δίσκο αντικολλητικό χαρτί και θα το χωρίσω σε μπαλάκια. Τώρα εσείς το μέγεθος μπορείτε και αυτό να το αποφασίσετε, μπορείτε να τα κάνετε πιο μεγάλα. Εγώ τα έκανα σαν ας πούμε μέτρια κεφτεδάκια, έτσι. Τα έκανα λίγο πιο στρογγυλά ή ακόμα αν θέλετε να είναι και τελείως σαν σφαιρίδια και έτσι μπορείτε να τα κάνετε. Τα έβαλα στη σειρά και τα βάζω στην κατάψυξη, έτσι, κατάψυξη για μισή ώρα. Μπορείτε να τα κρατήσετε και παραπάνω ή μπορείτε να κάνετε πολλά και να τα έχετε στην κατάψυξη και να βγάζετε λίγα να ψήνετε. Και αυτό γίνεται. Εγώ, εμένα στην δόση που σας δίνω, είναι μία δόση, μου βγήκαν 24 μέτρια κεφτεδάκια, έτσι, σε σχήμα μέτριο κεφτέ. 24 κομμάτια μου βγήκαν, εσείς άμα θέλετε να τα κάνετε μεγαλύτερα, μόνοι σας μπορείτε να το αποφασίσετε αυτό. Και όπως είναι έτσι παγωμένα, τα βάζω σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για 15 αυστηρά 18 λεπτά. Πάνω από 18 λεπτά μην το αφήσετε, θα στεγνώσει και δεν θα είναι ωραίο. Μπορεί να σας φαίνεται στην αρχή ότι είναι μαλάκα πολύ ακόμα τα μπισκότα, αλλά έτσι είναι. Μην το φοβηθείτε, θα τα βγάλετε, θα κρυώσουν και μετά θα είναι έτοιμα να τα απολαύσετε. Είναι φανταστικά μπισκότα, σας διαβεβαιώνω ότι θα σας αρέσουν πάρα πολύ. Αυτή είναι η συνταγή, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, σας φιλώ γλυκά, γεια!